θέλουμε να κάνουμε μια οριοθέτηση του προβλήματος, να δούμε τι δεν είναι καταρχάς σχολική επιθυμητικότητα και σχολικός εφοδισμός. Η συνήθιση συγκρούσεις μεταξύ των μαθητών, οι καυγάδες μεταξύ των μαθητών, τα αλληλοπειράγματα και η ανταλλαγή χαρακτηρισμών. Αν και όλα αυτά διαταράσσουν την ομαλή λειτουργία του σχολείου, επηρεάζουν αρνητικά τις διαδικασίες μάθησης. Και είναι διάφορα εργαλεία που χρησιμοποιούμε για τα παιδιά και τους εφήβους. Και αυτό που υπόθηκε το Μίλα τώρα, προχτές στη συνάντηση για τους γονείς, για μας, για τους εκπαιδευτικούς, άκου τώρα. Πρέπει να βγάλουμε και αυτό, γιατί το Μίλα τώρα είναι για τα παιδιά, αλλά το άκου τώρα είναι για μας μεγάλο. Βία, θα ακούγαμε ενδεχομένως 50, 60, 100 διαφορετικές απόψεις. Και αν φέρναμε από τη βία, και είδατε τι συνέβη και με την ιστορία των παιδιών που συνελήφθησαν ως ύποπτοι. Τι είπε η ελληνική κοινωνία ή τι είπε το 2008 η ελληνική κοινωνία για το τι είναι βία. Αν υπάρχει καλή ή κακή βία.